Ναι, κάθομαι, λέγε. Ωραία. Πάτα στο high five. Μπες στο high five. Ναι. Και πάτα, κάτσε να το δω. Άννα, τρέλα. Πού θα τη βρω αυτή? Κάνα μπεις, μου βρες στο search κάπου εκεί και πάτα Άννα, τρέλα. Δεν είναι τίποτα, απλά ότι μου έχεις δείξει και εσύ εκεί και αρκετές άλλες φωτογραφίες θα δεις την πρώην σου. Σοβαρά μιλάς? Καλή φάση, μαλάκα, την είδα τώρα η μπαλάμασα. Είσαι και εσύ καμιά δυο. Αλλά δεν είσαι μόνος, έχει κι άλλες. Αγκαλιές, έχει μια BMW. Έχει αυτό με την BMW. Ναι. Ναι. Κάμισε το. Ξενερωσές. Πού τη βρίσκω ρε μαλάκα? Σου είπα, Άννα τρέλα. Και πού το πατάω αυτό το Άννα τρέλα? Κάπου έχει ένα search, βρες φίλους. Εκεί που λέει το email πατάς κάτι άλλο, έχει κάτι τρελά. Αν το βρεις, πες το κόντο αύριο να στο βγάλει. Περίμενε. Κάτι βρήκα. Γιατί κάνει τούτο το τηλέφωνο? Ξέρω, έχει φάει σήμα. Νίκος, Τράσκος, βάζει, μιλάς, Γιάννη. Πώς το έβγαλες ένα ρε μαλάκα, έτσι πάτησα ένα τρέλα στην τύχη? Όχι ρε, το βρήκε ο Κόρακας, μου το έδειξε. Και πού την ξέρω Κόρακας στη δικιά μου? Δεν την έχει δει μόνο μαλάκα. Την είχε δει μόνο μου λέει, την ξέρεις αυτή? Την έχει κάνει hard. Ναι ρε, πες μέσα από τον Κόρακα αν την βρεις. Ναι μπρο. Περίμενε. Ακούσεις πως αλλιώς μπορεί να την βρεις? Πώς? Πάτα Άννα Πρωταπριλιά. Άντε γάμισο το μόνο. Γιατί κάνει το τηλέφωνο? Δεν ξέρω, μπορεί να είναι ηχογράφηση. Να εκεί. Τι άλλη είναι εκεί? Τι άλλη είναι? Μόνος μου. Όχι. Και όχι το Πρωταπριλιάρι. Κόρακας, Λιλή, Σταμάτης, Λόρα. Εντάξει. Με πενιάρα δεν μου έπανα. Ναι, ωραία. Λοιπόν, έλα μαζί. Έχασα και το μήνυμα μάλλον έγραφα μια ώρα. Έχασα και το μήνυμα, το έγραφα μια ώρα. Ποιο μήνυμα? Εδώ μες στο high five. High five. High 5. Λοιπόν, έλα, πάει. Έλα, γεια. Ναι, κάθομαι, λέγε. Ωραία.